Καλησπέρα, καλημέρα, καλησπέρα. Άλλο podcast. Άλλο podcast. Άλλο ένα επεισόδιο, ένας επιθύμας. Καλώς ήρθατε. Εφέτο κλείνουμε 200 χρόνια από τότε που γιορτάζουμε την αλλαγή του χρόνου, κάνοντας ρεβεγιόν εις τας Ελλάδας. Βλέπεις, σαν χώρα, για εμάς όλα ξεκίνησαν το 1923. Τότε είχαμε τον ερχομό του Γρηγοριανού ημερολογίου και την καθιέρωση του αυτού στον ελλαδικό χώρο. Περίεργο? Ναι. Πιο περίεργο ότι στον αρχαίο ελλαδικό χώρο δεν είχαμε τέτοια. Το ξέρω, πέφτανε τα σύννεφα, ούτε καλεσμένους, με λάσπες στα παπουτσάκια του και τέτοια, ούτε τα παιδιά τα μούλικα να τρέχουν και να γατζουνάνε το παρκέ, ούτε περίεργους θείους με ανάμορφες απορίες, τίποτα. Βέβαια, όλα τα καλά τραπέζια γίνονται 31 Δεκέμβρη και όχι 25. Το ξέρουμε όλοι μας. Καλά, τέλος πάντων, πάμε σε αυτά που μας καίνε για τώρα. Γιατί 1η Γενάρη αλλαγή του χρόνου? Γιατί έτσι γουστάρει ο Νουμάς ο Πομπιλίος. Ποιος είναι ο Πομπιλίος? Θα μπλέξουμε με ρωμαϊκή ιστορία. Ο τύπος τι έκανε λοιπόν τότε? Είχε το πρόσταγμα, είχε τη σεβαστή και έβαλε άλλους 2 μήνες μέσα στο μερολόγιο. Γενάρη, Φλεβάρη. Θα μου πεις και τι έγινε που τους έβαλε. Λοιπόν. Γιατί λέμε τον Ιανουάριο. Ο Ιανουάριος πήρε το όνομά του από τον Ιαννό. Τι ήταν ο Ιαννός? Ο Ιαννός ήταν μια θεότητα με 2 κεφάλια. Όχι, δεν είμαι χάλια, δεν έχει σχέση με το ότι είναι ΑΕΚ. Ήταν μια θεότητα με 2 κεφάλια. Τα οποία κεφάλια έστεκαν αντίθετα αναμετάξεις τους και συμβόλιζαν το βλέμμα πίσω στο παρελθόν και το βλέμμα μπροστά στο μέλλον. Οκ. Το έχουμε. Ρωμαίοι, μάγκα μου, φιλέ. Το καταλαβαίνεις? Ρωμαίοι. Αλληγορία παντού. Έτσι, κάπου το 1553 π.Χ. ορίστηκε η αρχή του έτους Γενάρη, χωρίς να το έχουν εμποροποιήσει ακόμα. Δηλαδή, σαμπάνιες, πυροτεχνήματα, σάκι ρουβά, σβήσιμο φώτων, δεν είχαμε τίποτα από αυτά ακόμα. Αυτό ήρθε αργότερα, όταν ξεκίνησαν οι ανταλλαγές δώρων και παράλληλα επιδίδοντας αυτό που αργότερα οι αγαπημένοι μας χριστιανοί θα ονόμαζαν ακολασίες. Αυτό για τα τσιράκια που λένε ότι ανταλλάσσουμε δώρα τα Χριστούγεννα και όχι την Πρωτοχρονιά. Στην Ελλάδα είμαστε μπροστά, το κατάμε αληθινό, δεν είμαστε τίποτα τιτίκες να χορεύουμε στο ρυθμό που μας βαράνε τα τύμπανα χριστιανοί. Ανταλλαγή Χριστουγέννων τα Χριστούγεννα, γιατί να πούμε? Δεν έχει τέτοια. Αρχαιοελληνικά, ωραία, σωστά. Βέβαια, όταν ο χριστιανισμός ανέβηκε και ήταν στην εξουσία, η γιορτή θεωρήθηκε ακατητής ιδεολατρική και κόπηκε. Και για αρκετά χρόνια δεν είχαμε εορτασμό του καινούριου έτους. Βέβαια, όλο αυτό δημιουργεί μια αίσθηση ότι κάπου υπήρχε κάποιο υπόγειο καπηλιό ή οτιδήποτε που κάνανε παράνομα, ξέρω εγώ, ρεβεγιόν. Τα σπάγανε 31 Δεκέμβρη, λίγο πριν τα μεσάνυχτα, έτσι παράνομο και γεμάτο μαγαζί, παντού καπνός, μπούχλα και μπύρα, να γελάνε με τα καμώματα των χριστιανών και να τους κοροϊδεύουν, άντε με τους βλάκες που δεν γιορτάζουν και τέτοια. Δηλαδή, ωραία εικόνα θα ήταν αυτή, πολύ ωραία. Να πάει και να μην ξανάρθει ο 123 ρε μαλάκα μετά Χριστόν, κολοέτος να πούμε, ναι ρε μαλάκα τη Βέρεια, καλά τα λες, δεν τα λέω καλά, ναι ρε. Καλό 124 να έχουμε ρε μαλάκα, να μας μπει ωραία. Μαλάκα, σκέφτεσαι λίγο πόσο ωραίο θα ήταν. Πόσο ωραίο θα ήταν να υπάρχει έτσι μια παράνομη εορτή. Εντάξει, ρε φίλε, 200 χρόνια ρεβεγιόν στην Ελλάδα, σε σχέση με το παράδειγμα που δίνουν το πώς φαντάζομαι ότι το γιορτάζανε στη Ρώμη, ας πούμε, δεν νομίζω ότι έχουν αλλάξει πραγματικά πάρα πολλά πράγματα μέσα σε αυτά τα χρόνια. Δεν θα πω ψέματα. Ήταν τις μέρες που περίμενα πώς και πώς μέσα στον χρόνο. Φαγητά που ακόμα και λάθος να έχουν γίνει, δεν θα μείνεις δυτικός. Κόσμος και συγγενείς που πάντα θα έφερνε ζεστό ρευστό στο παιδικό σου παντελόνι. Τζόγο κόβοντας τα κομμάτια της βασιλόπιτας, περιμένοντας να δώσει κάτι παραπάνω, ένα μπόνους ρε παιδάκι μου. Γιατί παλιά έδινε, μην κοιτάτε τώρα. Και μετά από ένα μικρό φλάσ στα φώτα, ένα αναβόσβημα γρήγορο, το δώρο που περίμενες, ίσως και όχι, αλλά δεν γαμιέται, έχεις πλέον παραδάκι στην τσέπη σου. Όλα καλά. Γενικά, σαν εμπειρία για το παιδί, η παραμονή πρωτοχρονιάς γαμεί και δέρνει. Έχει όλα τα καλά, αναμονή για φαΐ, καλοπέραση, ακόμα και το όποιο κλάμα έρθει εκείνη τη μέρα, ρε παιδάκι μου, υπάρχει περίπτωση να γίνει μια καλή ανάμνηση. Είτε για τους γονείς σου, είτε για σένα. Κάποιος θα γελάει με αυτό μετά. Ή θα γελάνε μαζί σου μόνιμα. Μεγαλώνοντας, βέβαια, δεν μου έφυγε η κάβλα που νιώθω για αυτή τη μέρα.
ήρθε η πραγματικότητα να μου πατήσει δυο μπατσάκια, αλλά η κάβλα δεν έφυγε. Πλέον συμμετέχω στις μαγειρικές. Και τα ψώνια. Και στα λεφτά. Και στην προετοιμασία. Και πολλές φορές καταλήγω να έχω μπουχτίσει λίγο και να μην θέλω να φάω. Και σου φεύγει όλο αυτό όταν είσαι πάνω από μια κατσαρόλα, πάνω από ένα ταψί, οτιδήποτε. Κάνει την τρελή όρεξη που έχει το φαΐ. Κάποιος, αν με δει στην πραγματικότητα, θα πει μαλακίες λες Κώστα, το δέχομαι, συνεχίζουμε. Επίσης, όλο αυτό με το πληρώνω. Πλέον πληρώνω για φαΐ. Πληρώνω για τα δώρα. Καθώς και για δώρα οικείων που θα έρθουν στο τραπέζι. Να πάρω ένα δώρο και για μένα. Άνθρωπος είμαι, δούλευα, να πάρω και ένα δώρο για μένα. Δεν θα πάρουμε κάτι για το μικρό συγγενή να του γεμίσουμε την τσέπη όπως κάνανε και σε εμάς. Θα πας και εκεί, θα δώσει και κάτι εκεί. Οπότε έχει συνδυαστεί η όλη γιορτή με έξοδα. Δεν είναι όσο οργανικό το ζούσα όταν ήμουν παιδί, αλλά δεν πάβει να έχει την πλάκα του. Να το ξυμολογηθώ από τώρα. Ακόμα και αυτό ότι πλέον πληρώνω και είμαι σε όλο αυτό πληρώνοντας, έχει μια πλάκα. Μεγαλώνοντας, σου δίνεται η ευκαιρία να γίνεις εσύ πλέον μια θεατρική φιγούρα σε όλο αυτό. Και τι είναι θεατρική φιγούρα στα τραπέζια? Στο ελληνικό τραπέζι, ρε παιδάκι μου, υπάρχουν πολλοί ρόλοι για να πάρεις. Προς το παρόν, εγώ έχω αναλάβει το ρόλο του τύπου που έλειπε καιρό, που δεν τον έχει δει κανένα στην πόλη. Έχω συνδυάσει αυτό με ένα κακό ειρωνικό χιούμορ. Οπότε είτε κάποιος ενθουσιάζεται μαζί μου, είτε φτάνει στο σημείο να με μισήσει. Το οποίο είναι το σύνηθες, το πιο σύνηθες από τα δύο, και γίνομαι η πρώτη κατάρα για κάποιον τη νέα του χρονιά. Το οποίο έχει μια πολύ γλυκή ματιά, βέβαια, δεν είναι κακό. Είναι μια μορφή προσφορά στην ανθρωπότητα. Και αυτό γιατί κάνεις έναν άνθρωπο πιο χαρούμενο για αυτό που έχει γύρω του. Δηλαδή θα μπορούσα να έχω φίλο το μαλάκα. Αλλά και το ωραίο κόσμο έχω γύρω μου, αυτό αύριο θα φύγει. Είμαστε καλύτερα. Του έχει βγάλει κάτι από πάνω του, νιώθει ήδη καλύτερα για το καινούργιο έτος. Δεν ξέρω αν θα ήθελα να είμαι κάτι άλλο από τις καρικατούρες που μπορεί να υπάρχουν σε ένα χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Αλλά ίσως έρθει μια μέρα που θα κάνω τον κύκλο μου και θα είμαι μετά, ξέρω εγώ, ο θείος με τις σωστές ερωτήσεις. Καμάς ρε μαλάκα. Είναι από τις ιστορίες που έχεις ακούσει άπειρες φορές, τις ακούς από πολύ κόσμο και έχεις αρχίσει να θεωρείς ότι απλά είναι ένας τρίλος, είναι ένας μύθος του Εσώπου. Μέχρι που ήρθε η στιγμή να το ζήσω κι εγώ. Κάθεσαι στο τραπέζι, μαζεύονται οι συγγενείς. Να επισημάνω εδώ πέρα ότι σε αυτό το τραπέζι που κάθεσαι είσαι ο ξένος της βραδιάς, οκ. Είσαι ο ξένος της βραδιάς. Σκάει μύτη ο θείος, δίνει μικροδιαταγές σε όλους πώς θα γίνει η βραδιά, τι δεν έχει έρθει στο τραπέζι, τι πρέπει να έρθει στο τραπέζι. Παίρνει τη θέση στο τραπέζι με τη σειρά του, βάζει το κατάλληλο αλκοόλ στο κατάλληλο ποτήρι, ανάβει ένα τσιγάρο, απλώνει το ζεστό του χέρι και με αρκετά μεγαλύτερο βάρος από ό,τι θα έπρεπε, ρίχνει όλο το βάρος του, 2 φορές το βάρος, βλέπουμε τη χρήση βάρους, στον ώμο του φοιτητή ανιψιού του. Και τότε έρχεται η σωστή ατάκα να λούσει με φως όλο το ωραιότατο τραπέζι αυτό το γιορτινό. Να το λούσει, να το ρένει με φως. Γιαννάρα μου, τι γίνεται ρε μάγκα μου? Γαμάς ρε μαλάκα καθόλου στο θείο σου ή είσαι φλόρος από τον πατέρα σου? Πλέον ήμουν κι εγώ μέρος ενός μύθου. Σαν παρατηρητής, αλλά πλέον ανήκω κι εγώ μέσα σε ένα μύθο. Ήμουνα πλέον βαθιά μέσα. Ο Γιάννης προφανώς δεν απαντάει ή γελάσει, παιδάκι μου, πετάσει ένα γελάκι πολύ ωραίο και βρίσκει παρηγορία στο φαρί. Και ποια πιο ωραία μέρα για να βρεις παρηγορία στο φαΐ? Ρεβεγιόν μάγκα μου. Ό,τι λαχταράς μέσα στο χρόνο, λαχταράς. Εντάξει, υπερβολή, αλλά πράγματα που ποθείς, για κάποιο λόγο τα βάζουν όλα σε ένα τραπέζι και τρέχεις να προλάβεις. Είναι λες και είναι διαγωνισμός φαγητού. Έχεις 1,5 ώρα να φας όσο περισσότερο μπορείς. Μετά σβήνουν τα φώτα και έρχεται το γλυκό. Προλαβαίνεις. Δηλαδή και είσαι σε ένα τραπέζι που ξαφνικά υπάρχουν τυρόπιτες, χοιρινές τηγανιές, κοτόπουλο. Κοτόπουλο σε διάφορες παραλλαγές. Δηλαδή κοτόπουλο ρολάκια, κοτόπουλο τηγανιά, κοτόπουλο βραστό, κοτόπουλο στη σχάρα, κοτόπουλο στον αέρα, κοτόπουλο σε. Ξέρω εγώ, πού άλλο να το βάλεις? Τζατζίκια, τυροκαυτερές, άλλες περίεργες random αλυφές. Έχει τέτοιο σαλάτα, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Μελιτζάνο σαλάτα. Ξέρω, random σαλάτα με όλα τα υλικά που δεν θα έτρωγες άλλες μέρες. Γκότζι, μπέρι, καρύδια, αμύγδαλα, καλαμπόκι, ανάμεσα σε ντοματίνια, λάχανο, καρότο. Και όλο αυτό βρεγμένο με βαλσάμικο, κρέμα και λίγο ρόδι.
Όχι. Όχι, μου κόβει ο γερμός. Ναι, δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραία σαλάτα, όχι. Ναι, είμαστε ευγενικοί, θα βάλουμε να κάνουμε τι τρώμε. Δεν είναι ωραία σαλάτα. Ούτε αυτό είναι επιλογή, ούτε το μαρούλι με τόσο ξύδι που δεν έχουν δώσει στο χορτούλι. Αυτά δύο θα ήθελα να μην είναι επιλογή σε αυτό το τραπέζι. Θα πούμε ευχαριστώ. Θα πούμε ευχαριστώ επίσης που σηκώθηκες και μου βάλεις στο πιάτο μου. Γιατί μου είπες ότι είναι πολύ ωραία σαλάτα. Αλλά όχι. Δεν χρειάζεται. Αλήθεια. Βέβαια υπάρχουν και άλλα τραπέζια. Υπάρχουν αυτά τα τραπέζια που πας και νιώθεις λίγο μια κυρίλα. Νιώθεις ότι. Και αυτοί το νιώθουν και αυτό θέλανε. Θέλουν να είναι λίγο πιο εστιατορικοί. Και ξεκινάτε με κονσομέ ή σούπα. Και λες. Δεν έχω φάει. Αυτό είναι το starter. Starter. Και μετά φέρνουν, ας πούμε, και μπουκάρι με παράγια, με βούτυρο. Έχει πουρέ καρότο. Ή κάστανο. Πουρέ κάστανο. Λες, μάγκα μου, τι έγινε εδώ πέρα. Ωραίο. Πολύ ευχάριστη τροφική διαδρομή. Θα κάνουμε κι άλλες διαδρομές. Θα έρθει κάποιος μισελενάτος να μας σερβίρει. Ωραίο. Όχι του γούστου μου, ωραίο. Πολύ ωραίο. Έτσι, το μασχαράκι medium όπως πρέπει. Ναι, δεν ξέρω. Δεν είμαι τόσο καθαρός εγώ. Γιατί πραγματικά, ρε φίλε, 2 ώρες μείνανε. Ας φάμε κανονικά να πάνε να γαμηθεί. Ας φάμε σαν ζώα. Ας μπει ο καινούργιος χρόνος και με σβεί. Λερωμένος παντού, ρε φίλε. Λερωμένος. Δεν χρειάζεται να σκουπιστώ μετά. Ας με βρει λερωμένο. Είναι ωραίο, αν το δεις κάποιο από άλλη οπτική. Έχει πλάκα να δεις λίγο πώς σερβίρει ο καθένας στο σπίτι του. Πώς διαφορετικοί τρόποι υπάρχουν για να κάνεις τον οικοδεσπότη στο ρεβεγιόν και πώς να σερβίρεις. Υπάρχουν αυτοί που έχουν μεγάλη κόπωση. Μαγείρευαν ώρες, έχουν εξαντληθεί, δεν έχουν κάνει τσιγάρο, έρχονται οι επισκέπτες, έχουν αρχίσει αντί να μπει σε κλίμα εφορίας ή σε φάση όποιος έχει να του λέει στον πόνο σου ότι κάμισε με σήμερα μαγείρευα από το πρωί. Να έρθετε και μέχρι την άρθρε νιώθω ότι θα κρυώσουν όλα και η τυρόπιτα δεν μου έχει βγει καλή. Έχεις λίγο αυτό μέσα σου και όταν σε πιάνει αυτή η όποια γκρίνια, σε πιάνει, ρε παιδάκι μου, γκρινιάζεις. Και οπότε είσαι σε φάση να σου πω κάτι. Πάρε τα μετασκευή, πάρε το ταψί μέσα, πάρε την κατσαρόλα μέσα, τα βάζεις όλα και πάνω στο τραπέζι. Και ξαφνικά εκεί πέρα που είσαι σε ένα τραπέζι που βλεπόσασταν, μπαίνουν τα φαγητά μπροστά και είναι όλα σε σκεύη. Υπάρχει ένα πρόβλημα επικοινωνίας. Οπότε καταλήγετε όλοι να είστε όρθιοι, να βάζετε πράγματα στα πιάτα, να ξανακάθεστε και να μην μιλάει κανένας με κανέναν. Γιατί υπάρχουν πολλά σκεύη ενδιάμεσά σας. Μετά έχουμε αυτούς που κάνουν τα αρχοντικά τραπέζια. Αυτό που το κάθε αέδεσμα περνάει στο καλό σερβίτσιο για να περάσει με τη σειρά του να κάτσει στο καλό τραπεζομάντιλο. Αυτά που η πρώτη κίνηση είναι να μην τα λερώσουμε, αλλά κάποιος χύνει κρασί και μετά γιόλο. Το λερώνουμε όλο και ό,τι γίνει. Αρχίζουμε να πετάμε πράγματα πάνω χωρίς να χρειάζεται. Και του λέει εντάξει, σήμερα μπήκε, θα πληθείτε, θα ξαναβγεί του χρόνου. Όλα καλά, καλό τραπεζομάντιλο. Δεν έγινε τίποτα. Και να πω ότι φέτος, περισσότερο από κάθε φορά, το είδα και πέρσι αρκετά. Ότι θα γίνει και γίνεται και επέχτηκε λίγο και τα Χριστούγεννα. Έχω αρχίσει να συμπαθώ πολύ τους buffet maniacs. Υπάρχουν αυτοί, ας πούμε, που είναι θεασωτές του buffet του ξενοδοχείου, ρε παιδάκι. Σου λέει θα το κάνω και εγώ σπίτι μου. Ωραίο, γιατί κάθεστε όλοι μαζί και σου λέει βγάζετε χαρτάκια, βγάζετε νούμερα. Λέει η αριστερή ξεκινάει να σερβιστείτε. Σε τραπέζι 12 άτομα, δεν είστε ότι θα παίξετε μπουνιές. Και πάτε και πρέπει να πάτε στο μπουφέ. Να βάλετε από όλα, γιατί έχει μαγειρέψει και έχει χαλάσει χρόνο γι' αυτό. Και θα τα φάτε όλα. Θα δοκιμάσετε από όλα, γιατί πέθανα στην κουζίνα και θα περάσετε καλά με το φαΐ, εντάξει. Αυτή τη μούρλα. Αυτό μου αρέσει πλέον. Η πιο περίεργη κατηγορία από αυτούς, τα άτομα που ναι μεν κάνουν μπουφέ, αλλά είναι όλα από catering. Οπότε ξαφνικά σηκώνεις από το τραπέζι και λες μαγείρευσες και σου κάνει όχι μωρέ, φέτος δεν πρόλαβα. Βέβαια ξέρεις ότι δεν θα μαγειρεύει έτσι κι αλλιώς, αλλά δεν τον κακιώνεις, γιατί πληρώνει. Και περπατάς λίγο πιο πέρα και φτάσεις σε ένα δεύτερο τραπέζι, δίπλα από την τραπεζαρία, όπου είναι γεμάτο ασημένια σκεύη, παντού ρεσό, και ανοίγουν καπάκια και βγαίνουν κάτι σαν υδατμοί. Και λες, έτερη. Έχουμε βρει ένα εξαιρετικό στη δουλειά. Και σερβίρεις σχεδόν ζεστό φαΐ. Πολύ ωραίο. Και λες, βρε πουσταράκι, δεν παίρναμε 2 πίτσες. Αφού δεν είχες όρεξη να μαγειρέψεις.
Πάρε 2 πίτσες να γουστάρουμε όλοι μας, να φάμε σαν ανθρώποι. Γιατί το κάνεις αυτό? Όλα κλειστά θα είναι μετά που θα βγούμε για ποτό. Και μετά έρχεται το γλυκό. Γλυκό και ρεβεγιόν. Πόσο δύσκολο, ρε μαλάκα. Πόσο δύσκολο θέμα. Γιατί είναι δύσκολο? Γιατί υπάρχουν πολλές κατηγορίες ανθρώπων. Υπάρχουμε αυτοί που πάνε δώρο το γλυκό που τους αρέσει. Δηλαδή, σου αρέσει να τρως μπανόφι, παίρνεις ένα μπανόφι, το πας στο σπίτι που θα πάτε επίσκεψη, λες, εντάξει, θα συγκινηθεί, θα το δει, αποκλείται να έχει και πιο ωραίο γλυκό, θα βγάλουμε μπανόφι να φάμε. Το λαχταράω. Υπάρχουν αυτοί που βαριούνται τα γλυκά. Οπότε τι κάνουν, παίρνουν ένα πιάτο, βάζουν κουραμπιέδες με λεμακάρονα και πάνε στο ξένο σπίτι για το καλό με λεμακάρονα και κουραμπιέ. Ωραία, όλα αυτά καλά. Όλα καλά. Εσείς που έχετε μόνο βασιλόπιτα, γιατί ρε? Δηλαδή κόψαμε, ειδικά εσείς που κάνετε το βασιλόπιτα αυτό, λες και είναι καρυδόπιτα να πούμε. Πετάτε και ένα φλουρί, γίνεται και ζάχαρη άγρια από πάνω και ό,τι γίνει. Εσάς δεν σας συμπαθώ, να ξέρετε. Δεν σας συμπαθώ. Οποιοδήποτε σιροπιαστό, το ακούω, παρότι έχουμε σκάσει, έχουμε φάει τα πάντα. Είμαι μέχρι εδώ με τον τζατζίκι, δεν μπορώ να αναπνεύσω. Αλλά σιροπιαστό. Ειδικά άμα είναι καμιά πορτοκαλόπιτα και την έχει κάνει καλή και με ένα ωραίο σωστό παγωτάκι, φίλε, μακάρι να μην βγω μετά, να μην έχω διάθεση να περπατήσω. Μου έχει κάνει ελεβέ το βράδυ μου. Μου έχει ξεκινήσει τη χρονιά διαφορετικά. Πάστες. Παιδιά, παρακαλώ, όχι. Είναι αργά. Πρέπει να πιούμε. Οπότε, όχι σοκολάτες και τέτοια. Θέλω κάτι πιο ελαφρύ. Ναι, Κώστα, λες και τα σιροπιαστά είναι ελαφριά. Όχι, φίλε μου, δεν είναι, αλλά γαμάνε. Αξίζει, ρε παιδάκι μου, να με πιάσει πολυνδρόμηση. Γιατί θα φάω μπακλαβά, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Αλλά όχι, ρε φίλε, να το περάσω αυτό γιατί έφαγα μια πάστα ποντίκι. Να φάω ποντικάκι μία το βράδυ πρωί του Γενάρη. Όχι, ρε φίλε, με σέβομαι. Με λομακάνο και κολαμπιέδες, μην τα βγάζει καν στο τραπέζι. Εντάξει, και όσο τα βγάζετε, καλά κάνετε να μας δείξετε ότι τα φτιάξετε. Να σου πω κάτι. Όσο εσύ μίλαγες και μαγείρευες, εμείς ήμασταν έξω και τρώγαμε κολαμπιέδες και με λομακάνο γιατί πεινάγαμε. Εντάξει. Εμείς τα τιμήσαμε. Ωραία. Ωραία. Τώρα, περί εξόδου. Να σου πω κάτι. Δεν είναι από τα θέματα που θέλω να το θίξω πάρα πολύ. Και ξέρεις γιατί δεν θέλω να το θίξω? Διότι, ρε φίλε, άμα έχεις την όρεξη για στρίμωγμα, έχεις αρκετά λεφτά για να πιεις τα ποτά σου, τα πετάς, ξέρεις, και είναι πολλά ποτά σε λίγες ώρες, πεταμένα λεφτά, όλο αυτό εντάξει. Αν έχεις όρεξη να βλέπεις πολλούς τύπους και καλά ντυμένους, καλά σακάκια με λάθος γραβάτες και όλο αυτό. Εντάξει, ρε φίλε, καλή τύχη, καλά να περάσεις. Δεν θα σου πω ότι το κοροϊδεύω. Και god damn, δηλαδή, πάντα είμαι αυτός που θα βγω και για ένα ποτό έξω, ρε παιδάκι μου, ό,τι και αν γίνει. Και 5 ώρα το πρωί να βρούμε, θα λέω πάμε να πιούμε ένα ποτό για το καλό. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που θα σου πω δεν θα βγαίνω έξω και δεν μ' αρέσει το στρίμωγμα και δεν. Το γουστάρω, ρε φίλε. Τι βρίσκω με το στρίμωγμα. Ωραίο είναι να σας προηγούν σερβιτόρος. Να σε προσπαθούν άλλους και να γυρνάς με νεύρα και σου κάνει «Α, καλέ, τι κάνεις, καλά είσαι, καλή χρονιά! Χειρόχωρος εδώ! Ναι, συγγνώμη που σε έσπρωξα, τουαλέτα πάω. Ναι, θα περάσω να τα πούμε, ναι. Δεν τον ξαναβλέπεις τον υπόλοιπο χρόνο. Τον ξαναβλέπεις του χρόνου το ρεβεγιόν. Ωραία είναι αυτά, ρε παιδάκι μου, δεν είναι άσχημα. Ωραία είναι. Αλλά δεν ξέρω πώς να τα βάλω σε μια σύμπληρα για να το κράξω ή όχι. Ξέρεις τι με ενοχλεί? Το να έχεις γενέθλια, ρε φίλε. Και να βγεις, ας πούμε, βράδυ. 5 ώρα, ας πούμε, να θες να σου ανάψουν τούρτα. Έχουμε φάει, έχουμε πιει, έχουμε ξαναπιεί. Και έρχεται ένας τύπος και σου λέει: Αχ, θέλω να βάλεις λίγο το happy birthday γιατί γεννήθηκα 31 Δεκέμβρη και το γιορτάζω 1η Γενάρη βράδυ με την παρέα μου. Όχι, ρε φίλε, φύγε. Κάτσε σπίτι σου, είσαι στο σπίτι σου. Γιατί άναψε μια τούρτα σπίτι σου? Γιατί πήρατε την τούρτα? Περιμένατε έξω το μαγαζί να μπείτε μέσα που έχετε κλείσει τραπέζι για να κάνεις γενέθλια. Είσαι ιδιαίτερος. Να και να. Και ένα πιο μικρό για τους Βασίλειδες. Οκ, τώρα που είπα για χρόνια πολλά, ας πούμε. Γιατί αν και δεν λέμε χρόνια πολλά στις εορτές της. Έρχεται ο άλλος και του λες: Πού σε μπιλαρέ, καλή χρονιά ρε μαλάκα, με το καλό να σου πει. Και σου λέει: Καλή χρονιά, αλλά να, και χρόνια πολλά και για το όνομά μου, Χρόνια πολλά για το όνομά μου, με λένε Βασίλη. Ναι, Βασίλη, θα τα πούμε αύριο, ρε φίλε. Κάπου θα σου στείλω μήνυμα, άμα ήθελα να σου πω να χαίρεσαι το όνομά σου. Μην είσαι τέτοιος, Βασίλη. Μην καίνας σαν μηχανία. Βασίλη, άμα θες να χαίρεσαι το όνομά σου, καίνα και κανένα από τώρα, μαλάκα. Βασίλη. Έφυγε ο Βασίλης. Εντάξει. Βέβαια, όσοι έχουμε Βασίλη ή Βασιλική στο σπίτι, έχουμε καπάκια δεύτερη γαμάτη μερέα. Γιατί βγαίνεις για ποτά, πατώνεις, γυρνάς το πρωί, κοιμάσαι 3 με 5 ώρες,
Ξυπνάς, σου βάζουν εμπειρίτσα και λες, εδώ είμαστε. Θα ξυπνήσουμε και σου λέει, όχι. Τρώμε. Πάει 3 το μεσημέρι, εμείς πεινάμε. Κοιμόμαστε το βράδυ. Και λες, τρώμε. Τι έγινε, γιατί τρώμε. Και έρχεται, φίλε, η πιο ωραία μυρωδιά. Γιατί εγώ με αυτό το έχω συνδυάσει. Αρνί στο φούρνο. Ίσως να είναι λάθος η μυρωδιά. Για 1η Γενάρη, ίσως κάποιοι να έχετε κάτι άλλο, ρε παιδάκι μου, στο μυαλό σας. Αυτό, αρνάκι στο φούρνο. Και πάνω που ανέπνεε από το, ξαναναπνέω τζατζίκι. Δεν ξέρω πώς έγινε. Πήρα, έπινα. Πώς γίνεται να γέμισε πάλι τζατζίκι το σώμα μου, δεν ξέρω πώς γίνεται. Αχ, πραγματικά νομίζω ότι αυτό θέλω να έρθει. Νομίζω ότι δεν αργεί, αλλά θέλω να έρθει. Θα έρθει. Θα έρθει. Και να σου πω και κάτι. Καλά είναι τόσο. Να βγει ο χρόνος. Δεν θα πω κάτι άλλο. Όχι, δεν θα πω κάτι άλλο. Καλά είναι τόσο. Να μείνετε σε αυτή τη σκέψη. Ένα σώμα γεμάτο τζατζίκι και ένα στόμα γεμάτο αρνί. Και όσοι δεν θέλετε το αρνί, βάλτε μπιφτέκι γαλοπούλας. Τίποτα μέχρι εδώ. Θα τα πούμε από εβδομάδα. Με το καλό να σας μπει. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο του χρόνου. Φιλαράκια μου, φιλάκια μωράκια μου. Καλά να περνάτε. Χαρούμενο ήταν το 23, καλύτερο να είναι το 24. Αντί γεια.